Λοιπόν, εδώ είμαι, εδώ. Θα κάνουμε αυτό εδώ, αυτή την τέλεια βάση, αυτό έτσι το λαμπερό και υγιεινό, να το πω έτσι, υγιής πρόσωπο, γιατί αν προσέξατε ή αν έτσι ενδιαφέρεστε για το μακιγιάζ, η αλήθεια είναι ότι η τάση του να έχουμε μια λαμπερή, μια όμορφη, αλλά πολύ φυσικό είναι έτσι αυτές τις τάσεις που μπορούμε να βρούμε αυτή τη χρονιά και σιγά σιγά προσπαθούμε έτσι να έχουμε το φυσικό αποτέλεσμα. Εδώ λοιπόν θα δούμε Ξεκινάμε λοιπόν, εκτός από το ένα πάρα πολύ καλό skincare θα το πω, που χρειάζεται πραγματικά για να έχουμε έτσι μια υγιής, έτσι ένα υγιή δέρμα. Εκτός από αυτό, για να σου κρατήσει και το μακιγιάζ και έτσι να έχεις ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα, χρειάζεται και μια πάρα πολύ καλή βάση. Μπορεί να έχεις τα πιο ακριβά μακιγιάζ, αν δεν κάνεις μια σωστή βάση, είναι σαν να μην έχεις κάνει τίποτα. Αυτό στο εγγυούμε. Γι' αυτό μην νομίζετε ότι πάω να πάρω το foundation της Chanel, θα με καλύψει και ας μην έχω βάλει πρώτα, και το λέω αυτό, κρέμα ενυδατική, serum, τι άλλο βάζουμε, primer, σήμερα έχω τα δικά μου. Λοιπόν, ξεκινάω λοιπόν με μια πάρα πολύ καλή ενυδατική που πραγματικά τη χρησιμοποιώ εδώ και 2 χρόνια και έχει αλλάξει το πρόσωπό μου. Ξαναλέω ότι δεν έχω κανένα φίλτρο. Ορίστε. Έχω βρει την υγειά μου με αυτή την ενυδατική. Εδώ είναι. Λοιπόν, είναι της εταιρείας της LR Health and Beauty. Με 50% αλόι. Είναι φανταστική. Έχει μια ήπια μυρωδιά. Και αμέσως δηλαδή, αν το δέρμα σου φωνάζει για ενυδάτωση, σου τη συνιστώ. Αμέσως. Δεν χρειάζεται καν να περιμένεις. Είναι τέλεια. Εγώ βάζω και εδώ λιγάκι. Λοιπόν, μετά την ενυδατική, ανακάλυψα εδώ τη σκονταλή το ελιξίριο. 1-2 σπρέι, πραγματικά είναι τέλειο και το πρωί όταν ξυπνάς και το βράδυ πριν κοιμηθείς, έτσι έχεις την τέλεια επιδερμίδα. Συνεχίζω με το Skin Perfector της LR. Εντάξει, αυτό πραγματικά δεν ξέρω, μόλις ακουμπάει το πρόσωπό σου είναι τόσο λίο, σαν να έχει σιλικόνη. Πρέπει να δω και καλά. Είναι, τι να σας πω, αμέσως σου ρυθμίζει το πρόσωπό σου. Δεν έχω λόγια για αυτή την κρέμα, αλήθεια. Πρέπει να τη δοκιμάσεις για να καταλάβεις την υφή. Είναι, γλιστράει το χέρι. Δεν έχω λόγια για αυτή την κρέμα. Λοιπόν, συνεχίζω με το primer. Το primer βάζετε όπου έχετε πόρους για να τα καλύψετε. Τα μπονάρουμε καλά για να έχετε ένα τέλειο αποτέλεσμα. Συνεχίζω τώρα, περνάμε στο foundation. Εφόσον έχουμε φτιάξει όλη τη βάση μας στο πρόσωπό μας, πάμε εδώ. Έχω βρει 2 πάρα πολύ οικονομικά και πραγματικά αξίζουν τα λεφτά του, της Γκρίτζι και της Catrice. Θα τα ανακατέψω τώρα, θα δείτε τι θα κάνω εγώ εδώ, τα μαγικά μου. Βλέπετε εδώ, τα ανακατεύω και ξεκινάμε. Εφόσον λοιπόν άπλωσα καλά και ωραία
το foundation μου θα βάλω, τι θα βάλω, το concealer. Εδώ είμαι. Το concealer λοιπόν έχω βρει της Emanuela's Cosmetic. Αχ, πραγματικά έχει τέλεια προϊόντα. Βάζετε εκεί που πρέπει. Εγώ ευτυχώς δεν έχω και πολλούς μαύρους κύκλους ακόμα. Εδώ το σουγκαράκι μου με βοηθάει καλύτερα στο να το απλώσω. Και βλέπετε εδώ δίνει έτσι και μια φωτεινότητα που θέλουμε. Βάζουμε και λίγο στο μάτι, θα μας χρειαστεί για τη βάση μετά. Έχει μια τέλεια υφή και απλώνει πάρα πολύ γρήγορα και είμαστε εντάξει. Α, εδώ είστε! Λοιπόν, κοίταζα εδώ στον καθρέφτη μου το μαγικό. Τέλεια. Συνεχίζουμε λοιπόν. Τι κάνουμε τώρα? Αφήνω και τα πράγματα. Τώρα βάζουμε το contouring. Εγώ λοιπόν μπορώ να βάλω ή σε stick που έχω βρει τέλειο, αλλά η πούδρα με βοηθάει πάρα πολύ και θα δείτε τώρα το αποτέλεσμα. Συνεχίζω λοιπόν, είμαστε στα 7,5 λεπτά. Βάζω λίγο highlighter. Καλά, το έχω κάνει σαν concealer τώρα, δεν πειράζει. Παίρνω και το μαγικό μου εδώ ραγδί. Έτσι θα μου δώσει ακόμα μια επιπλέον λάμψη. Τέλεια. Το bronzer είδατε? Δεν θέλει πάρα πολύ. Καλά, έβαλα πριν. Αλλά με τις κινήσεις τις σωστές το ρυθμίζουμε. Μην το φοβάστε καθόλου. Λοιπόν, έβαλα και το highlighter μου. Θα βάλω τώρα το blush. Λοιπόν, τώρα έτσι που είναι και φθινόπωρο και αυτά, μπορείτε να παίζετε με τα ροζ και έτσι με το ένα πιο λίγο κοντά στο δέρμα μας. Θα δώσει έτσι αυτό το ωραίο που θέλουμε, το υγιεινό, υγιής δέρμα, αυτό ψάχνουμε. Φτιάχνουμε και τα φρύδια μας. Αν βρείτε τη σωστή απόχρωση, δεν είναι τίποτα, μπορείτε να το κάνετε. Και τώρα πάμε στα ωραία. Βάζουμε λίγο ένα πιο σκούρο χρώμα. Λοιπόν, έβαλα ένα πιο σκούρο, λίγο πιο ανοιχτό και ένα έτσι λευκό και το μπλεντάρουμε. Πρωινό μακιγιάζ είπαμε, δεν θέλουμε πολλά. Έχω βάλει και τη μάσκαρα, πραγματικά αυτή η μάσκαρα waterproof δεν βγαίνει με τίποτα. Και τελειώνουμε ακριβώς 10 λεπτά. Τέλειο. Και θα βάλω και λίγο γλωσσάκι, δεν γίνεται. Έτοιμη!